Εδώ θα δούμε ότι το μανιάτικο μυρολόι σε όλη την Ελλάδα είναι 15 σύλλαβο. Και 15 σύλλαβα είναι και του Ομήρου, τα έπι, και τα δημοτικά μας τραγούδια όλα είναι 15 σύλλαβα. Τι γίνεται με το χρόνο, τα δημοτικά τραγούδια από κάποιες ευαίσθητες ψυχές που είχαν πρωτοϋποθεί, με το χρόνο σιγά σιγά πελεκηθήκανε από χιλιάδες άλλες ευαίσθητες ψυχές και αντικαταστήσανε στίχους ολόκληρους ή λέξεις ολόκληρες και κατασταλάξανε εκεί που έχουν κατασταλάξει και τα διαβάζουμε σήμερα και από τις μεγάλες συλλογές του Φοριέλ, του Πάσοφ, του Νικόλαου Πολίτη. Βλέπουμε, διαβάζουμε ότι ο Αχιλλέας όταν έκλαιγε τον Πάτροκλο ξερίζωσε όλα τα μαλλιά του και σκέπασε το φέρετρο που ήταν μέσα ο Πάτροκλος, το σκέπασε με τα μαλλιά του που τα ξερίζωνε. Ξέρουμε ότι τα ριζίτικα, και βρίσκει πολύ ενδιαφέρον πράγματα κανείς εκεί μέσα στα ριζίτικα, δεν έχουμε χρόνο για αυτή τη δουλειά, γιατί τα ριζίτικα, τα δημοτικά, τα ακριτικά, τα μυρολόγια της Μάνης, τα ξέρω όλα απ' έξω και μπορούσα να σας αναλύσω πάρα πολλά γύρω από αυτά. Λοιπόν, τα ακριτικά το ίδιο. Εκεί θα δείτε ότι στο ακριτικό είναι μυρολόγια όλα αυτά. Ήταν όλα τα επιτραπέζια, τα κλέφτικα, τα ριζίτικα, είναι μυρολόγια που τα έλεγε ευαίσθητες ψυχές όλα αυτά και έχουν δοθεί έτσι που τα βλέπουμε και τα διαβάζουμε και πολλά μάλιστα και παραποιημένα. Και διαβάζουμε 40 παλικάρια από τη Λιβαδιά πάνε να πατήσουν την Τροπολιτσά. Τι λέτε ρε, την Τρυπολιτσά θα έρθονταν από τη Λιβαδιά 40 παλικάρια. Εδώ είχε μαζευτεί όλη η Πελοπόννησος και δεν μπορούσαν να την πάρουν. Το πραγματικό δημοτικό τραγούδι είναι 40 παλικάρια από τη Λιβαδιά πάνε να πατήσουν την Τοπόλιτσα. Η Τοπόλιτσα ή Τοπόλια ήταν φυλάκιο τουρκικό κοντά στη Λιβαδιά, το σημερινό κάστρο. Αυτό λέει το δημοτικό τραγούδι. Κάποιος βλάκας, ξέρω εγώ τι, είπε πάνε να πατήσουν την Τροπολιτσά, άντε όλοι στα ραδιόφωνα, στις τηλεοράσεις πάνε να πατήσουν την Τροπολιτσά. Το ίδιο γίνεται ακόμα και με τα κάλαντα που είναι παραποιημένα. Λέει Άγιος Βασίλης έρχεται και δεν μας καταδέχεται. Τι λες ρε, ο Άγιος Βασίλης ήταν ο πιο καταδεκτικός Άγιος. Πήγαινε και στο τελευταίο Μαντρί και στην τελευταία Καλύβα. Εκεί πήγαινε περισσότερο. Λοιπόν λέει, το τραγούδι λέει, τα κάλαντα. Άγιος Βασίλης έρχεται, άρχοντες το κατέχετε από την Κεσαρία. Εσείς αρχόντισσα κυρία, δώσε μου και εμένα κάτι. Αυτό λέει το παιδί. Λοιπόν, δεν έχει καμία σχέση με το ακαταδεξία. Λοιπόν, παρόλα αυτά, είναι όλα είπαμε 15 σύλλαβα. Εδώ όμως θα δούμε ότι τα τραυμομαλιάσματα και τα ξεριζώματα των μαλλιών και τα μυρολόγια στον δίπυλο που βρέθηκε ο αμφορέας ο μεγάλος, αυτό το έβριμα, το γεωμετρικό, που είναι από τα σημαντικότερα μέσα στο Εθνικό μας Μουσείο, έχει το μυρολόι μέσα, γεωμετρικά αποτυπωμένο από κάποιον καλλιτέχνη και είναι καταπληκτικό. Και σε πολλά άλλα αγγεία θα δούμε τέτοια πράγματα. Εδώ όμως, όταν μιλάμε για τη Μάνη στο μυρολόι, πρέπει να σταθούμε προσοχή γιατί πάμε κάπου αλλού. Είναι επώνυμα. Είναι συγκεκριμένες γυναίκες που το είπαν εκείνη την ώρα που μυρολογιόνται και δεν ξέρουν γράμματα, είναι αναλφάβητες, αγράμματες τελείως και δεν έχουν ούτε μολύβι ούτε χαρτί, παρακολουθούμενοι την ώρα που ξεριζώνουν τα μαλλιά τους από τη ρίζα και σκίζουν με τα νύχια τους. Τα έχω δει πολλές φορές αυτά και τα έχω ζήσει. Σκίζουν τη μούρη τους με τα νύχια τους και το στέρνο τους και κατεβαίνουν δάκρυα και αίμα μαζί και κλαίνε. Εκεί είναι άλλο πράγμα και δεν είναι 15 σύλλαβο, αλλά είναι δημιούργημα εκείνης της στιγμής από αυτή τη γυναίκα. Και είναι ακόμα δυστυχώς προς το τέλος του, αλλά είναι πάρα πολλές που ακόμα μυρολογιόνται, γιατί εκεί μυρολογιόνταν όλες. Ακούστε κάτι. Άμα θέλετε να δείτε πόσο
αυτοσχέδιο είναι εκείνη τη στιγμή από αυτή την αναλφάβητη γυναίκα. Δεν μπορεί να την πιάσει ποιητής κανένας στον κόσμο. Αυτή την αγράμματη δεν μπορεί. Ο Ρίτσος όταν έγραψε τον επιτάφιο που στην πόρτα απάνω ήταν η μάνα που έκλαιγε την Πρωτομαγιά το 36 στη Θεσσαλονίκη στην απεργία, το σκοτωμένο της παιδί, και έγραψε τον επιτάφιο στην εξορία που ήτανε, άκουγε από τον Μπάρπα Κυριάκο τον Μπουζίκο που τα ξέρει όλα τα μυρολόγια απ' έξω στην εξορία, ήξερε από τον Γιαννόγκονα, τον Μπάρπα Βασίλη που τα ξέρε όλα, ήξερε από τον φιλόλογο τον καθηγητή τον Κατσικάρο που τα ξέρε και εκείνος όλα και του τα διηγότανε κάθε μέρα. Έχει πάρει στοιχεία και έχει βάλει μες στο μυρολόι. Μεγάλος ποιητής, πολύ μεγάλος. Ο Λουί Αραγκόν μάλιστα είπε, τον θεωρεί το μεγαλύτερο ποιητή του κόσμου. Αλλά ας τα αφήσουμε αυτό. Έχει προσπαθήσει να πάρει από αυτή την αγράμματη γυναίκα στίχο, αλλά δεν μπορεί να τον φτάσει. Λέει η Κουντουνάρα από τη Λάγια, γιατράκου ήτανε το γένος, το 1912 σκοτώνεται το παιδί της ο Δικίος, μοναχοπέδι, σκοτώνεται στον πόλεμο στη Θεσσαλία και χάνεται και το πτώμα του ακόμα. Και ήτανε φρεσκοαρεβωνιασμένος, μόλις αρεβωνιαστεί, και ζήτησε από το πανεπιστήμιο φοιτητής που ήτανε να πάει να πολεμήσει για την πατρίδα εθελοντής, χωρίς να έχει γυμναστεί, και σκοτώθηκε. Λοιπόν, όταν πηγαίνανε στο χωριό, στη Λάγια, από τη Λάγια ήταν, και πηγαίνανε από το χωριό μου, τον Πάλιρο, από την καινούργια χώρα, τα Κορμονιά, από τα άλλα χωριά, όλοι μαζί όταν φτάνουν στο σπίτι το γκρουπ που πάνε να συλληπιθούν το τραγικό γεγονός, μόλις φτάνουν κοντά στην πόρτα, φωνάζουν ανάλογα την ηλικία του καθενός, φέρει πίν σε αυτή την περίπτωση. Γιώκα μου, φωνάζουν όλοι μαζί που πάνε, άντρες γυναίκες. Και όσοι βρίσκονται μέσα στο σπίτι και τριγύρω στην αυλή επαναλαμβάνουν αυτή τη λέξη προσθέτοντας γιώκα μου και λεβέντι μου. Εκείνη την ώρα λοιπόν που η μάνα βρίσκεται έξω στην αυλή και δέχεται τον κόσμο, σχισμένο τα μούτρα της με τα νύχια της και ξεριζωμένα τα μαλλιά της από τις κοτσίδες και τα έχει κάνει χειρότερα από τα δικά μου μαδημένα, εκείνη την ώρα περνάει και ένας κόρακας και τον αρπάζει τον κόρακα αυτή η αναλφάβητη και τον εβάζει μέσα στο μυρολόι. Λέει, κόρακά μου, είναι οχτασύλλαβα. Είναι προομηρικά οπωσδήποτε παλιότερα από το 15σύλλαβο. Και κανένας δεν είχε ασχοληθεί με αυτό. Ασχολήθηκε λίγο ο Λίνος Πολίτης και ο Νικόλαος Πολίτης και ο Φτέρης, αλλά ελάχιστα. Έχω πάρα πολλά βιβλία γράψει γύρω από αυτά γιατί τα ξέρω όλα απ' έξω τα μυρολόγια και παλιότερα και από γυναίκες που τις γνώρισα. Λέει, κόρακά μου που πετάς με τα κατάμαυρα φτερά πάνω από όρη και γκρεμά στη Θεσσαλία στα βουνά. Μην είδες στο δικείο μου τα φύλλα την καρδία μου ή μήπως έφερες εσύ καμία του φανέρουση, νη χέρι του, νη πόδι του, νη το λυρί του δάχτυλο που είχε την ασημόβεργα. Τι δεν πιστεύει η μάνα του τεχάθησα τα νιάτα του. Στην πόρτα θένα καρτερί, ως θα υπάρχει και ως θα ζει. Μην έρχεται από το στρατή ο γελαστότης φοιτητής. Παίρνει ένα κομμάτι ο Ρίτσος, αλλά γίνεται πιο πολύ λογάδικο, φεύγει από δωρικό, από 3 λέξεις και πάει σε περισσότερες. Γε μου σπλάχνω το σπλάχνο μου, καρδούλα της καρδιάς μου, πουλάκι της φτωχιάς αυγής, αν θέτης ερημιάς μου, λέει ο Ρίτσος. Πολύ καλός στίχος στον επιτάφιο που το λέει η μάνα στο παιδί της. Εκείνη όμως λέει, μην είδες στο δικείο μου τα φύλλα την καρδία μου. Δεν γίνεται πιο συμπυκνωμένο. Με 4 κουβέντες τα λέει όλα. Ό,τι άλλο και προσθέσει είναι παραπανήσιο και περιττό. Η άλλη. Πεθαίνει ο άντρας της. Έγραψα κιόλας όταν πέθανε, γύρω στη δεκαετία του 90 πέθανε. Η Γιαννού η Καλλιδόνινα. Και πεθαίνει ο άντρας της. Και όταν αρχίζει το μυρολόι, η αιτία είναι ο άντρας της. Αλλά ουσιαστικά κλαίει το παιδί της. Και πώς πιάνει την εισαγωγή αυτή η αγράμματη, το κυρίως θέμα και τον επίλογο. Είναι κάτι το φοβερό. Το σχολίασε ο Ρώτας ο Βασίλης στο λαϊκό λόγο
πολύ εκτεταμένα αυτό το ποίημα, καθώς και ο Γιάννης, το μυρολόι, καθώς και ο Γιάννης ο Μαντούβαλος. Είναι όλα οχτασύλλαβα. Και είναι μπαμ μπαμ την ώρα από την αγράμματη γυναίκα. Δεν έχει μολύβι και χαρτί. Δεν ξέρει γράμματα. Δεν έχει σβηστήρα να σβήσει. Είναι βγαρμένα έτσι και ουέ και αλλήμον να κάνει λάθος. Λέει, σήμερα εξημερούθηκα με λείψανο στο σπίτι μου. Μούλασε ο καλός ναχνός και φεύγει ο νοικοκύρι μου. Ήτανε γέρος με ραβδί και πικραμένος στην ψυχή. Όλο φαρμάκι και αλοή σε τούτη την παλιοζωή. Τώρα στα γεροντάματα του τύχασε καλή λαχνή. Το ένα παιδί στη φυλακή, τ' άλλο σημάδι στο γουδί. Του Μάη μία χαραυγή, το βάλασε σκοποβολή, το φρόνιμό μας το παιδί, δίχως αιτία και αφορμή. Σαν το Χριστό στο Γοργοθά, εστάθη ο Βάσος στο Σταυρό και φώναξε στα απόσπασμα, «Έχου και στήθος και νεφρά, χτυπάτε μου κατάκαρδα, μα εσείς δεν φταίτε τίποτα, τίστε ζαγάρια δύνατα. Το αίμα μου που θα χιουθεί, ας γίνει μπάρσαμο στη γη, να ποτιστεί, να δροσιστεί και άλλο να μην ξαναπιεί. Τα χέρια του τρεμουλιαστά, του ρίξασε την μπαταριά και έπεσε τα νάσκελα. Έβγιο τους και χαλάλι τους κίνη που διατάζασι. 2 κουβέντες μοναχά επιθυμούν να μάθουσι. Στη Σαρβανία στα βουνά χιλιάδες σφαίρες πέφτασι, το Βάσο ελαβώσασι, μα δεν τον εσκοτώσασι. Οι σφαίρες οι ελληνικές που ήτανε φαρμακερές, κατάστη θα τον ήβρασι και τον ανακολώσασι. Τον του πάρανε. Ο κρότος που ακούστηκε στο καμπινάρι στο Γουδί, στην Πλατωσιά, έφτασε ως τη φυλακή που ήταν τ' άλλο μου παιδί, στο Μακρονήσι, και μένα μ' άνοιξε πληγή μες στην καρδιά και στην ψυχή και γίνηκα Οθωμανή και δεν πιστεύω σε αργή. Μα εγώ το λέω κι αλλιώτικα, σαν χριστιανή μανιάτιζα, γλώσσα μου κόμπο να δεθείς, τίποτα να μην θυμηθείς από την ποταμοσουρμή και από το κακό τη κατοχής που Έλληνες και Γερμανοί εκάνασι γεροντικοί πίωνε να σκοτώσουσι. Κάνουν τα χέρια μου σταυρό και το Θεό παρακαλώ να σταματήσει το κακό και να μονιάσει το λαό. Και εσύ νοικοκύρι μου, άιντε να πάει στο καλό, να πάει στη μάντρα των νεκρών με καθαρό το μέτωπο. Και εγώ θα κάθομαι επά στα σπίτια μας στον Περεά, να καίω λιβάνια και κεριά στους τάφους και στα μνήματα. Δεν πιάνονται από ποιητή αυτά. Δεν είναι δυνατόν να πιαστούνε. Όλοι οι ποιητές λέμε παρλαπίτες. Αγράμματοι, αναλφάβητοι, χωρίς μολύβι και χαρτί την ώρα που την παρακολουθούν εκατοντάδες μάτια και κλαίει και οδύρεται και σκίζεται. Η Κοτοπούλη όταν έκανε διάλεξη στην Αθήνα για το μανιάτικο μυρολόι, ο Νίκος ο Κατσικάρος, ο φιλόλογος, σηκώθηκε, τον αγκάλιασε και τον εφύλα κλαίγοντας και του λέει, «Κύριε Κατσικάρο, στο λόγο της τιμής μου, αν δεν πάω τουλάχιστον 10 φορές στην Ανάσταση στον Πειραιά να παρακολουθήσω μανιάτισες που μυρολογιόνται, δεν θα ξαναπαίξω τραγωδία». Και αυτό έκανε. Αυτό δεν πιάνεται. Δεν συγκρίνεται με κανένα μυρολόι. Είναι ωραία σε πολλά μυρολόγια και σε πολλά δημοτικά τραγούδια που βρίσκουμε στίχους. Ποιος μας είπε τι λένε τα δημοτικά μας τραγούδια? Δυστυχώς στα σχολεία και στα πανεπιστήμια δεν τα ξέρουνε, δεν τα έχουν καταλάβει οι διδάσκοντες. Δυστυχώς. Λέει, είχαν γίνει κατά άλλους 172-74 επαναστάσεις, κατά άλλους 134 από το 21 και πριν. Κανένας όμως δεν μας είπε τι λέει μέσα το δημοτικό τραγούδι για αυτό που το τραγουδάγαν και τα ακούγαν και οι Τούρκοι. Λέει, με γέλασε μια χαραυγή, τάστρικε το φεγγάρι και βγήκα νύχτα στα βουνά, νύχτα στα κορφοβούνια και ακούω τον άνεμο που είχαμε τα βουνά μαλώνει. Νόμιζα ότι ξημέρωσε την ώρα για επανάσταση, αλλά δεν ήτανε και έκανα λάθος και πάγωσα πάνω που πήγα. Ποιος δεν μας τα εξηγεί κανείς αυτά τι λέει, τι λένε μέσα εκεί. Η Μανιάτισσα λέει σε άλλο μυρολόι, μία 15χρονη του παππού μου η αδερφή η Μάρθα η Τσίκλου, 15 χρονών ήταν και πέθανε ο μπάρπας της, ο Περιμένης, ο δήμαρχος και ξεκινάει και λέει, Δημήτρη Αλεξανδρή τον έλεγαν,
Μπαρπαδημήτρη Αλεξανδρή, με τα αλεξανδρινό κορμί. 2 παντρίες έκαμες, παιδεία δεν απόκτησες. Όπου κι αν έχιαχνες φουλιά, το φίδι ζούτρωε τα αυγά και δεν ζωάφινε τίποτα. Ακόμα και το πέτρινο προσβόλι, λέει, πέθανε τώρα, εσύ δηλαδή ο ίδιος. Που ήσουνα το παχιό δεντρό κι είσαι στον ίσιο τον παχιό και αποσκιάζοντα ο λαός. Είχε στη σγούρνα σου βαθιά και πίνασι πολλά πουλιά. Όλα κοτσινομήτικα, όλο ευγενής πηγαίναν στο σπίτι του. Με τι εικόνες βρίσκει και δίνει το κάθε πράγμα χωρίς να σου λέει ακριβώς εκείνο που ακούς. Εννοεί κάτι άλλο. Και μια άλλη, το τελευταίο, δεν θα σας αγγίσω περισσότερο, η νονά της μάνας μου που την πρόθασε και μου γέμιζε το τσέπι με ξερά σίκα, σκοπαίδες που τις λέμε γιατί έκανε μπόλικα, την λέγανε Κυριακή. Εκεί στη Μάνη παλιά, δεν ξέρω και εδώ αν σπέρνατε, ήταν ένα που σπέρναμε σαν φακί αλλά άγριο. Μου φαίνεται πως το λένε ρόμβι. Αγριοφακί όμως είναι δηλητήριο. Άμα τη φάει άνθρωπος ή χοιρινό, φάει αμέσως. Πεθαίνει. Είναι δηλητήριο. Το βράζανε και κατόπιν το δίνανε στα ζώα. Η κατσίκα μάλιστα το τρώει, ας είναι πικρό, αλλά δεν πρέπει να δώσει σε μικρό παιδί γάλα γιατί μπορεί να δηλητηριαστεί το παιδί από το γάλα της κατσίκας. Λοιπόν, αυτή ήταν 16 χρονών, 15 στα 16 και ξεκινάει για πρώτη φορά να πει το πρώτο μυρολόι και λέει το εξής. Εγώ μανιά τα φυσικά, έγινα κανονική γυναίκα, λέει. Θα στεριωθούν στα γόνατα κι όλους του φίλους θα δεχτού κατά του πρέπει καθενού, δασκάλους και γραμματικούς, βαθιμοφόρους και απλούς. Καλώς το τον κυρδήμαρχο, μ' ακούσετε να ζασεπού. Τη μέρα την εχτεσινή εγίνη και καταστροφή στο σπίτι του πατέρα μου. Επέθανε ο πατέρας της και πρωτήτερα είχαν πεθάνει τα 3 της αδέρφια, 18, 20 και 22 χρονών και η μάνα της από το δάντζιο. Λέει λοιπόν, ακούσετε να ζασεπού, τη μέρα την χτεσινή έγινε και καταστροφή στο σπίτι του πατέρα μου. Τα θέμελα είχαν κλονιστεί, τα αδέρφια της, και τώρα πάει και σκεπεί ο πατέρας και συμπληρώθη το κακό. Ενώ εμένα η μάνα μου ήταν από καλή γενιά και γήτη κόκκινης μιλιάς και καμεστάρι για λεχτό και γέννημα καμπίστικο. Το θέρισε, το αλώνησε και το έκαμε ένα σωρό μέσα στη μέση του αλωνιού. Της ήρθασι κακές χρονιές που φύσηξε εντελή βοριάς και πήρε στάρι κι άχιουρα και τίποτα δεν άφηκε. Ένα κουκάκι αγριοφακί, τη μαυρισμένη Κυριακή που κάλιο ήταν να μίζει για τον εαυτό της. Έμεινε κατά μόνα στο σπίτι. Η άλλη θα πει το ίδιο το τάνι επιτάς, λέει. Έδωσες νιάτα και ζωή για την πατρίδα στην τιμή. Χαλάγιζε ο θάνατος γιατί ελευθέρωσες λαό. Σας ευχαριστώ πολύ.